στη λαϊκή αγορά. Αφήνουν τους πάγκους, όχι τους άντρες, και ασχολούνται με κάτι το οποίο έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Θα μας το παρουσιάσει στο ρεπορτάζ που ακολουθεί η κυρία Μαρίζα Λιναρδάτου. Κριτικιά, παρακαλώ. Από το όνειρο στην πραγματικότητα, μια μαντινάδα δρόμος. Χίλια καλωσορίσατε και κάματε τον κόπο και ήρθατε και τιμήσατε της κριτικιάς στον τόπο. Τρεις αδελφές από την Κρήτη και τον πάγκο των λαϊκών αγορών στο αυθεντικό κριτικό μαγαζί στην καρδιά του Πειραιά. Γεια σας, είμαι η Αθηνά. Είμαι η Αγγελική. Είμαι η Χριστίνα. Σας καλωσορίζουμε στο μαγαζί μας. Ήτανε μια φορά μάτια μου και ένα καιρό. Από μικρά παιδιά μας έπαιρνε ο μπαμπάς με τον παππού και εμένα και τις αδερφές μου και πηγαίναμε στα μπέλια, μαζεύαμε τα σταφύλια, μπαίναμε στη διαδικασία της παραγωγής να βγάλουμε το κρασί, τη ρακή και αργότερα μεταφέραμε αυτή την αγάπη και τη γνώση μας από το χωριό μας στην Κρήτη και από τα αμπέλια μας στο μαγαζί μας στον Πειραιά. Αυτό το κόσμο τον καλό, το χιλιοπαλωμένο. Η Αθηνά, η πρώτη αδελφή της οικογένειας Καλοχριστιανάκη, φεύγει στα 18 της από το σπίτι για να σπουδάσει και κάνει τα αδύνατα δυνατά μέχρι να δει το όνειρό της να παίρνει σάρκα και οστά. Όταν τέλειωσα το σχολείο, πέρασα ναυτιλιακά στο Πανεπιστήμιο Πειραιά, ήρθα να σπουδάσω. Ο πατέρας μου ήταν εργολάβος οικοδομών και με την κρίση σταμάτησαν οι οικοδομές, σταμάτησε η δουλειά του, οπότε ανέλαβε τα μπέλια του παππού. Δουλειά να μη σου λείπει. Ένα καλοκαίρι όταν σπούδαζα, μου λέει ο πατέρας μου, φέτος δεν έχει λεφτά, θα σου στείλω τη ρακή να την πουλήσεις. Άλλο που δεν ήθελα εγώ, βρήκα μαγαζιά, βρήκα πελάτες. Μετά λέω στον πατέρα μου να ανοίξουμε πάγκο στη λαϊκή. Δεν ήθελε στην αρχή, δεν είναι για κορίτσια αυτή η δουλειά. Τον έπεισα εν τέλει και ανοίξαμε πάγκο στη λαϊκή με τα προϊόντα που βγάζουμε. Ρακή, κρασί, σταφίδες, 5 πράγματα που βγάζει το αμπέλι. Μια μέρα αρχίδι καρδιά, μια μέρα αρχίδι καρδιά, έχω περιουσία. Υπαίθρια δουλειά κάτω από αντίξωες συνθήκες. Κι όμως η Αθηνά δεν το βάζει ποτέ κάτω. Πάντα με τη βοήθεια και των 2 μικρότερων αδελφών της. Το Σεπτέμβριο ήρθε και η μεσαία μου αδερφή, η Αγγελική. Με τη σειρά μου και εγώ, όταν τελείωσα τις Πανελλήνες στα 18, ήρθα προκειμένου να σπουδάσω και να βοηθήσω και την αδερφή μου να κάνουμε την επιχείρησή μας. Πηγαίναμε στη λαϊκή αγορά μαζί, μέχρι να καταφέρουμε να ανοίξουμε το κατάστημα και να έρθουμε εδώ πέρα. Εγώ είμαι η τρίτη και μικρότερη. Όταν ξεκίνησαν τα κορίτσια στη λαϊκή, ήμουν ακόμα Κρήτη, δεν είχα έρθει ακόμα. Και στα 18 μου ήρθα και εντάχθηκα κι εγώ στη λαϊκή μαζί τους. Ήταν ζόρικα στην αρχή, 3 νέα κορίτσια να πηγαίνουν μόνο τους στη λαϊκή. Αλλά τώρα που έχει τελειώσει και έχουμε δει αυτό που έχουμε χτίσει, άξιζε ο κόπος. Λοιπόν, γιατί είναι εξιέπαινα τα κορίτσια αυτά? Είναι από τις Αρχάνες, από το Ηράκλειο, έτσι. Είναι η Χριστίνα, κάτσε να δω τα ονόματα, μισό λεπτό με τα καλά. Είναι η Αθηνά, είναι η Αγγελική, η Χριστίνα. Εμένα με συγκλώνησε αυτό που είπε μία από τις 3 αδερφάδες. Σπούδασαν, πήραν και καλά πτυχία. Και οι πτυχιούχοι πήγαν και δούλευαν στον πάγκο στη λαϊκή. Τσαλακώθηκαν, νίκησαν, κέρδισαν και από τη λαϊκή ανοίξαν και αυτό το μαγαζί. Με καλά πτυχία, με καλές σπουδές. Ο πατέρας ο εργολάβος, ο οποίος έβγαζε χρήματα και είχε το περιθώριο να σπουδάσει και 3 και 13 κόρες. Και κοπέλια, πώς λένε στην Κρήτη. Κάποια στιγμή. Τέλος. Η οικοδομή τέλος. Και πήγε στα αμπέλια. Και λέει στην κόρη του που ήταν στην Αθήνα και σπούδαζε: δεν υπάρχουν λεφτά, σου στείλω ρακή να την πουλήσεις. Φτιάξανε μέσω διαμαρτυριών του μπαμπά. Τώρα εσύ, κοπέλα, να πας στη λαϊκή. Φτιάξανε πάγκο στη λαϊκή, δούλεψαν και βγάλαν και χρήματα. Και κάναν αυτό το εξαιρετικό μαγαζί. Και πληροφορούμε το ότι η πρώτη με τα ναυτιλιακά έχει παντρευτεί έναν ιδιαίτερα συμπαθή κύριο που έχουμε παρουσιάσει στην εκπομπή. Καλά τα λέω, Ασπασία μας τα πει και η ίδια, τώρα κάνω μεγάλη εισαγωγή. Θυμόσαστε ένα τρομερό κιθαρίστα, μουσικό, δάσκαλο, με καταπληκτική μουσική, έπαιζε όλα τα είδη της μουσικής. Που το παιδάκι του ήταν πάνω στην κιθάρα από μωρό. Και τώρα έχει γίνει στα 2-3, πόσο είναι, έχει γίνει και ντράμερ.
Περασμένη εβδομάδα το είχαμε. Περασμένη εβδομάδα, Ναι, αυτή η οικογένεια είναι. Λοιπόν, πάμε. Ρεπορτάζ. Κούκλος ο γιος εδώ μεταξύ. Κούκλος ο πατέρας, κούκλα και η μάνα, κούκλες και οι αδερφάδες. Έτσι. Μαρίζα Λιναρδάτου, έλα μια καλημέρα στις κυρίες. Ω, καλά. Στήσαμε πάρτι, τέλειο. Το έχουμε ξεκινήσει από νωρίς εμείς εδώ το γλέντι, με κριτική μουσική, παρέα με τις δύο από τις τρεις αδελφές Καλοχριστιανάκη. Ας απολαύσουμε λοιπόν ένα κριτικό κομμάτι. Ενώ ακούμε τη μουσική, άμα ξαναγήσουν και τα κορίτσια λίγο, τις οποίες, οι οποίες να τους χαίρονται οι γονείς τους, σπούδασαν, τσαλακώθηκαν, πήγανε και στη λαϊκή. Δεν είπαν αυτό το οποίο λέγαμε περισσότερα από εμάς, έχω ολόκληρο πτυχίο, θα πάω στη λαϊκή. Η ζωή της δικαίωσε και μπράβο. Συγχαρητήρια τους πρέπει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ συγκινητικά αυτά που ακούμε. Έχουμε κάνει αρκετό κόπο. Εντάξει, τώρα είμαστε εδώ. Άστα αυτά, ποιος μαγειρεύει? Εγώ. Εσύ κάτσε, είσαι που υπάρχει και το πτυχίο στα ναυτιλιακά. Ναι, εγώ έχω τελειώσει τα ναυτιλιακά. Στο πανεπιστήμιο. Αν και ήθελα πάντα να κάνω μαγαζί, ναι, αυτός ήταν ο στόχος μου από μικρή. Εντάξει, ήθελα και να σπουδάσω, να πάρω κάποιες γνώσεις πάνω στο αντικείμενο, να μπορώ να το δουλέψω καλά. Και εγώ μαγειρεύω, οι αδερφές μου σερβίρουνε, κάπως έτσι τα φέρνουμε βόλτα. Ορισμός οικογενειακής επιχείρησης, δηλαδή μια οικονομική κρίση και 3 μνημόνια είναι αυτά που οδήγησαν τον πατέρα πίσω στα χωράφια, τα λεφτά μειώθηκαν και εκεί αναλάβατε τις τύχες στα χέρια σας και δικαιωθήκατε. Ακριβώς, έχω σκεφτεί πολλές φορές ότι αν δεν γινόταν αυτό, αν δεν ερχόταν η κρίση και δεν δυσκολευόμασταν σαν οικογένεια, δηλαδή, ότι μπορεί και να μην είχαν γίνει όλα αυτά, ναι. Και εσύ είσαι η σύζυγος του υπέροχου μουσικού με το μωράκι που παρουσιάσαμε. Ναι, και έχουμε κι άλλο ένα μωράκι που έχουμε κάνει τώρα, έχουμε δύο. Ο ταλαντούχος οικογένειας είναι ο γιος σου. Εννοείται. Λοιπόν, για να πάμε και στην αδερφή λίγο, Μαρίζα, βοήθα την κατάσταση. Δίπλα μας έχουμε και το μουσικό ταλέντο, τη μεσαία αδερφή, την Αγγελική, η οποία παίζει εξαιρετική κιθάρα. Γιατί παίζει εξαιρετική κιθάρα. Παίζει κλασική κιθάρα και θα μας πει περισσότερα η ίδια όμως. Καλησπέρα κύριε Μάνεση. Καλησπέρα. Καλές δουλειές να έχετε, πάντα με χαμόγελα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο πειρασμό μπαίνεις να παίξεις κλασική κιθάρα στους πελάτες που έρχονται, ρε παιδί μου, και τις κριτικούς. Συνέχεια, έτσι. Παίζω συνέχεια κλασική κιθάρα στους πελάτες. Σε όποιον αρέσει και το ζητάει. Ναι, αλλά δεν βλέπω να έχεις την κιθάρα κοντά να μας παίξεις λίγο κλασική κιθάρα. Δηλαδή, φαντάσου να τρώει ο άλλος. Η κιθάρα τώρα είναι. Πες μου. Είναι στη θέση της, κοντά είναι, αλλά εντάξει. Έχει μία μουσική γωνία μέσα στο μαγαζίνα εδώ πίσω. Μπορούμε να δούμε με τη βοήθεια της κάμερας. Εδώ κάθεται η Αγγελική και παίζει κιθάρα. Τι ώρα που τα έχετε φτιάξει, ρε κορίτσια. Όσο πηγαίνεις για να βγάλεις από το κουτί την κιθάρα, για πες μας που ακριβώς το μαγαζί αυτό. Το μαγαζί μας βρίσκεται στην ναι, αλλά δεν σε βλέπω να πηγαίνεις για την κιθάρα. Στο κέντρο του Πειραιά. Για πάμε σιγά σιγά για την κιθάρα. Και πείτε μου, και όλα αυτά τα εδέσματα τα μάθατε από γιαγιάδες και μανάδες και τα φτιάχνετε? Τολμαδάκια βλέπω και φτεδάκια βλέπω. Όλα αυτά τα εδέσματα τα φτιάχνατε στο σπίτι με τις γιαγιάδες σας? Όλα αυτά που φτιάχνουμε εδώ, πάντα κάναμε τραπέζια και η μαμά μου έκανε τραπέζια στο σπίτι και εγώ όταν ήρθα να σπουδάσω πάντα σε φίλους. Μ' άρεσε πάντα να κάνω τραπέζι, είχα βρει όλες τις συνταγές, εντάξει, ακολουθούμε την παράδοση. Έχουμε τα... έχουμε και την κιθάρα. Τώρα μπορώ μόνο να την κρατάω γιατί έχουμε τη λύρα που καλύπτει όλη μας τη μουσική. Μόλις τελειώσει η λύρα θα μας παίξει και εσύ 2 νότες. Καλύτερα να την έχω έτσι να την κρατάω. Είναι σεμινή. Μαρίζα, διευθέτησα τα λίγο γιατί είμαι μακριά εγώ, δεν μπορώ. Μόλις ολοκληρώσουν η λύρα, βάζουμε και λίγο την κιθάρα. Βεβαίως. Σιγά σιγά. Ονόματα καλλιτεχνών. Ονόματα καλλιτεχνών. Λοιπόν, να πούμε μια καλημέρα και εδώ με τους καλλιτέχνες μας. Πολύ καλημέρα.
Παναγιώτης Παπαδάκης. Παναγιώτης Παπαδάκης στη Λύρα. Καλησπέρα, Δημήτρης Αλεξάκης στο Λαούτο. Καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία. Καλή χρονιά, παιδιά. Και τη μαντινάδα με που νότες έχετε ετοιμάσει. ολισμένοι. Και μια και πιείτε μια ρακή να ακούσουμε και λίγο κλασική κιθάρα. Και απόφαση το πήρα. Να κάνω εγώ την εκπομπή να πιάσεις εσύ τη λύρα. Άτα. Υπάρχει σύμπνοια κεφαλονιάς με την Κρήτη. Έτσι. Σύμπνοια κεφαλονιάς Πάμε με λίγο. την Κρήτη. Τα νησιά πάντα συναντιόνται. Βέβαια, γιατί έχει θάλασσα γύρω-γύρω. Άρα είναι νησί. Όπως πολύ σωστά επισήμωνος πήρε ο Νιάσος που είχε βρει τανού. Τη Μαριλίζα. Την καταφέραμε την Αγγελική και θα μας παίξει και ένα κομματάκι στην κιθάρα. Αυτό δεν το έχετε ξαναδεί. Χοχλή, γουργουριστή και κλασική κιθάρα, παιδιά. Πάμε. Την καλημέρα μας και την βαθιά μας εκτίμηση. Καλημέρα, παιδιά, καλημέρα στον Πειραιά. Μπράβο στις 3 αδερφάδες. Να τις χαίρετε η οικογένεια.